Επιτέλους αύριο είναι Παρασκευή και μετά διακοπές. Τι θα κάνετε το Πάσχα? Δεν ξέρω, δεν έχω σχέδια. Και εμείς θα βάψουμε αυγά και θα σουβλήσουμε αρνί. Είναι πολύ νόστιμο. Ήθελα να πω ενδιαφέρον. Πάμε στο κηλικείο. Ναι! Πάμε να φάμε, πάμε να φάμε. Κερνάω εγώ. Ευχαριστώ. Πηγαίνετε κορίτσια, θα σας προλάβω. Πάμε Σαμπ. Περίμενα, ξέχασα κάτι. Σαμπ, πού είσαι? Insomnium habeas. Όνειρα γλυκά. Hi bitch! Ποιος γιορτάζει σήμερα? Hello! Νομίζαμε ότι εσύ έχεις γενέθλια. Πας καλά, γιορτάζω τον Ιούλιο, τσα! Καθίστε, γράψτε το θέμα του μαθήματος. Χαζοκόριτσο, χαζοκόριτσο, χαζοκόριτσο. Αν κάνω το ίδιο και έχω, ίσως θα με πάρει τηλέφωνο. Ένα χάζο όμορφο παιδό, μα δεν θέλω να έχω τρύπα στο μυαλό. Όσο θα τις βρεις να το γλεντάνε και όλοι γύρω τους να τις κοιτάνε. Μόλις έρθει η ώρα για να πληρώσουν, τρέχουνε στο μπάνιο για να γλιτώσουν. Γελάνε με τα πιο χαζά αστεία και είναι όλη μέρα μέσα στην κακία. Στο σχολείο πάντα κάνω φασαρία, για ύπνο έχουν μόνο τα θρανία. Χάω στο μυαλό, τι είναι αυτό? Μου ήρθε κάτι στο νου, τι πάσουνε τα μαλλιά μου. Αν κάνω το ίδιο και έχω, ίσως θα με πάρει τηλέφωνο. Ένα χάζο όμορφο παιδό, μα δεν θέλω να έχω τρύπα στο μυαλό. Αν κάνω το ίδιο και έχω, ίσως θα με πάρει τηλέφωνο. Ένα χάζο όμορφο παιδό, μα δεν θέλω να έχω τρύπα στο μυαλό. Φίλε μου σε παρακαλώ, όχι εγώ, σε παρακαλώ. Χαζοκόριτσο, φίλε μου σε παρακαλώ, όχι εγώ, σε παρακαλώ. Χαζοκόριτσο, αν κάνω το ίδιο κι εγώ, θα με πάρει τηλέφωνο. Κάνα αγόρι γοητευτικό. Χαζοκόριτσο, κάνω το ίδιο κι εγώ, ίσως θα με πάρει τηλέφωνο. Ένα χάζο όμορφο παιδό, μα δεν θέλω να έχω τρύπα στο μυαλό. Έλα να βάψουμε τα χείλη σου και τα μάτια σου. Όχι, σας παρακαλώ. Τώρα είσαι μια από εμάς. Γράψτε το Πάσχα στην ελληνική παράδοση. Αγαπητό ημερολόγιο, ήδη 3 ώρες κάνω δίαιτα και ξέρεις τι? Θέλω να πάω! Χάνω το μυαλό μου, θέλω φαγητό, θέλω φαγητό. Χάνω το μυαλό μου, θέλω φαγητό, θέλω φαγητό. Δεν είναι αρκετό, θέλω επιδόρπιο, σοκολάτα, παγωτό, γιαουρτί, αμύγδαλο. Κάθε βράδυ ξυπνώ ιδρωμένη και φοβισμένη, εκνευρισμένη. Το στομάχι μου γουργουρίζει, από την πείνα συνεχώς κλαψουρίζει. Κάνω νέα δίαιτα, φρούτα και λαχανικά. Πέρασαν 3 λεπτά και πεινάω τρομερά. Χάνω το μυαλό μου, θέλω φαγητό, θέλω φαγητό. Χάνω το μυαλό μου, θέλω φαγητό, θέλω φαγητό. Δεν είναι αρκετό, θέλω επιδόρπιο, σοκολάτα, παγωτό, γιαουρτί, αμύγδαλο. Κοιτάξτε την χοντρούλα! Τι έφαγες, την γάτα σου? Τη Μεγάλη Πέμπτη βάφουμε κόκκινα αυγά. Το Μεγάλο Σάββατο κάνουμε τσουρέκι. Να μην ονειρευτώ, δεν θέλω να σε δω. Πώς να το φάω?
φανταστώ, αλλού λες αγαπώ. Όνειρο παλαβό, μου έχεις βάλει στο μυαλό. Πως παίζεις θέατρο κι εγώ χειροκροτώ. Είναι πικρό, τόσο ψυχρό, με άλλη να σε βλέπω. Πυρκαγιά στη καρδιά, εσύ μου έχεις βάλει, με σκορπάς, με πονάς. Χαμένη νιώθω πάλι, θα ρωτάς, θα γυρνάς, θα σε έχω ξεπεράσει. Από μένα δάκρυ δεν θα στάξει. Ριτσίνα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ριτσίνα. Σε όλη την Ελλάδα το Πάσχα γιορτάζεται με μεγάλο πρέπεια. Πετάξτε τα βιβλία κάτω και βγάλτε μια κόλλα χαρτί. Γράφουμε τεστ. Απροειδοποίητο. Τι? Μα δεν έχω διαβάσει τίποτα. Αυτό δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Τι είναι αυτό? Τι γλώσσα είναι αυτή? Έχετε 30 δευτερόλεπτα. Τι? Έμαθες πάλι τεστ, πόσο πια στρες. Βάσει χθες έπιασες, πως να μην κλαις. Σαν σκλαβιά είναι πια γύρω μου χαρτιά. Κουράστηκα, η γριά μου ζαλίζει τα αρχίδια. Γράφομαι κάθε μέρα τα ίδια. Το όνειρό μου να πέσει απ' την σκαλά, για να μην έχουμε μαθήματα πια. Όχι άλλα τεσταμάτα, πόσο ακόμα να αντέξουμε ξανά. Με πιάσε μια σαλάτα και αυτή σαν μπάλες μου πετάει τα γραπτά. Πρέπει να τα διαβάσω, εμένα να αναγκάσω. Άσε με να πας στο καλό, δεν θέλω να τρελαθώ κι εγώ. Θέλω να λύσουμε ακόμα μια σκισούλα. Η Ανάσταση είναι η νίκη του Χριστού πάνω στον θάνατο. Έχω διαβάσει τις εργασίες σας. Μπράβο σας, είμαι πολύ ευχαριστημένη. Οπότε βάζω άριστα σε όλους. Εκτός από τον Παύλο. Αναρωτιέμαι πως έγινε αυτό. Μπορεί να είναι λάθος, σας παρακαλώ. Ακόμα μια φορά κοιτάξτε τα γραπτά. Είμαι σίγουρος πως τα γράψα σωστά. Κακό όνειρο, χωρίς νόημα. Είμαι πανέξυπνος, όλη την ώρα διαβάζω από μικρός. Σας παρακαλώ, αλλάξτε τον βαθμό. Μπορώ να τα ξαναγράψω, δώστε μου ένα λεπτό. Όχι. Γιατί κανείς δεν με ακούει? Οι διακοπές δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα. Είδα έναν εφιάλτη. Ναι. Πώς είναι τα μαλλιά μου? Ωραία. Κυρία, είμαι έξυπνος. Παύλο είσαι? Πείτε μου. Συγγνώμη, άργησα. Εσύ μας το έκανες αυτό. Έκανα... τι? Πάλι τα ξόρκια σου. Δεν μπορώ, πρέπει να φάω κάτι. Μα δεν έχω κάνει τίποτα. Άμα σου αρέσουν τέτοια βίντεο, πάτα like και κάνε εγγραφή στο κανάλι μου.